μας αγαπημένοι, σήμερα σας καλωσορίζω εγώ στο κανάλι μας. Δεν θα σας φτιάξω σπουδαία συνταγή όπως η Ελίζα, αλλά θα σας δείξω τα αυγά μάτια που σας έδειξα και παλαιότερα να κολυμπούν μέσα στο ελαιόλαδο. Σήμερα θα σας τα δείξω να γίνονται στο τηγάνι με 2-3 σταγόνες λάδι μόνο. Ευκαιρία που πήραμε αυτόν το τηγάνι από τον Τέμο και το έχουμε δοκιμάσει, πράγματι γίνονται εξαιρετικά αυγά τηγανιτά με ελάχιστον ελαιόλαδο, με ελάχιστο λάδι. Και παρόλο που ήμασταν και εμείς διστακτικοί να κάνουμε αγορές από το διαδίκτυο, αφού ακούμε τόσες απάτες να γίνονται, τελευταίως μετά από την κουβέντα μας με μια φίλη που κάνει και αυτή αγορές, το δοκιμάσαμε, είδαμε ότι ήταν ασφαλές και έτσι πήραμε αρκετά πράγματα. Όσα πράγματα πήραμε και τα δοκιμάσαμε και βλέπουμε ότι είναι καλά, θα σας τα δείξουμε και εσάς. Τι είναι όμως το Temu? Το Temu είναι ένα e-shop, δηλαδή μία αγορά στο ίντερνετ, στο διαδίκτυο, όπου προσφέρονται πληθώρα προϊόντων, μια τεράστια ποικιλία προϊόντων στις χαμηλότερες τιμές, όπως έχω διαπιστώσει. Επίσης, το Temu προσφέρει δωρεάν αποστολή σε όλα τα προϊόντα που παραγγέλλετε. Εγγυάται την παραλαβή τους. Επίσης, το Temu προσφέρει δωρεάν επιστροφή προϊόντων που δεν θα σας ικανοποιήσουν μέσα σε 90 μέρες, εντός 90 ημερών. Τώρα θα σας δείξουμε πώς κάνουμε τα τηγανιτά αυγά. Από τον καιρό που πήραμε αυτόν το τηγάνι από τον Temu, εδώ κάνουμε πλέον τα τηγανιτά μας αυγά. Με ελάχιστο λάδι. Στην αρχή να ανάβουμε δυνατά τη φλόγα να βράσει το τηγάνι, αλλά αμέσως μετά θα τη χαμηλώσουμε. Δεν απλώνει το ασπράδι, το τηγάνι αυτό περιορίζει το ασπράδι να είναι έτσι γύρω από το κροκάδι. Ωραία, ωραία. Όποιος θέλει μπορεί να το αφήσει μελάτων, όποιος θέλει μπορεί να το γυρίσει, να γίνει πηχτόν. Τα αυγά μας προχωρούν, τηγανίζονται. Δέστε τι ωραία μάτια αυγά έχουν γίνει μέχρι τώρα. Χαμηλώνουμε. Ναι, χαμηλώνουμε τη φλόγα στο ελάχιστο. Μάλιστα, είναι αντικολλητικό, δεν κολλάνε. Πια ελάχιστη φωτιά. Δεν περιμένεις λίγο έτσι. Ναι. Αυτό είναι. Και το τηγάνι μας μένει καθαρό, φίλες και φίλοι. Εδώ πλέον φτιάχνουμε με μεγάλη ευκολία τα τηγανιτά μας αυγά και με ελάχιστον ελαιόλαδο. Για 8 αυγά χρησιμοποιήσαμε λιγότερο από μία κουταλιά ελαιόλαδο. Αυτό είναι το λάδι που χρησιμοποιούμε σε αυτόν το τηγάνι από τον Temu. Για όσους δεν ξέρετε τι είναι το Temu, είναι ένα e-shop, ένα διαδικτυακό κατάστημα. Αργότερα θα σας δείξω πώς να εξερευνήσετε αυτήν την διαδικτυακή αγορά, αυτόν το e-shop. Τελειώσαμε, κάναμε 8 αυγά μάτια και με ελάχιστο λάδι. Φίλοι και φίλες, ήρθαν 2 ειδοποιήσεις για να πάμε να παραλάβουμε 2 πακέτα από τον Temu. Πάμε τώρα να τα παραλάβουμε και μετά θα σας δείξω και τι περιέχουν τα πακέτα. Εδώ θα πληκτρολογήσω τώρα τον κωδικό που μου έχουν στείλει. 54546 και το Enter και θα ανοίξει αυτόματα. Για να δούμε. Εδώ. Ένα μεγάλο πακέτο. Παραλάβαμε ακόμη ένα πακέτο από τον Temu και θα σας δείξω τι πήρα. Τι αγοράσαμε? Σκέπαστρο. Ναι, είναι σκέπαστρο για να σκεπάζεις φαγητά. Θα το ανοίξουμε μετά να το δούμε καλύτερα. Τι άλλο είναι? Αυτά είναι ασύρματα μικρόφωνα για την κάμερα. Θα τα δούμε και αυτά σε λίγο. Τα οποία χρειάζονται. Παπούτσια διάβρο. Αυτά είναι πλαστικά παπούτσια. Πλάστιχο για τον ντους. Όλα σε πολύ καλές τιμές. Αρίδες για ξύλο και ταυτόχρονα για σίδερο. Είναι και από τις δύο πλευρές. Αυτό εδώ είναι remote control για την είσοδο, για τον gate. Έχω πάρει και άλλα, πραγματικά τα συγχρόνισα, δουλεύουν μια χαρά και είναι ωραίο διότι κλείνει και τα κουμπιά και δεν πατιούνται κατά λάθος. Αυτό, φίλοι, είναι το remote control του gate της εισόδου του σπιτιού. Και αυτόν το πήρα από τον Temu, το οποίο το βρίσκω καλύτερο λόγω αυτής της πορτούλας που ανοίγει, αποκαλύπτει τα κουμπιά και
αυτά καλύπτει, έτσι δεν μπορεί να πατηθεί κατά λάθος. Και για να δούμε και εδώ στο μεγάλο πακέτο τι έχει. Είναι για σένα και για μένα. Είναι για τους φίλους μας. Είναι για να βάζουμε τους ξηρούς καρπούς. Έστε τι ωραίο. Τι έχει εδώ μέσα, τώρα να δούμε τι μας βάλαν και εδώ μέσα. Τώρα το ανοιχτό λοιπόν είναι ένα ωραίο σκεύος για να έχουμε διάφορους ξηρούς καρπούς. Όταν έχουμε φίλους να τα προσφέρουμε μέσα και κλείνουν και ωραία. Ωραίο σκεύος. Για να δούμε εδώ όμως τι άλλο. Είναι το χερούλι του. Θα μπει το χερούλι του από πάνω και θα δώσει μια χαρά. Θα το φτιάξουμε μετά. Τον εδώ με ενδιαφέρει πάρα πολύ διότι είναι ασύρματα μικρόφωνα τα οποία πάμε και με το δεύτερο πακέτο, φίλοι και φίλες. Μύτες του ηλεκτρολόγου. Για δικές μου, για τα ηλεκτρολογικά μου. Εδώ είναι 10 λάμπες LED, τις οποίες χρειαζόμαστε. Είναι λάμπες Bayonet, 12W LED χρειάζονται. Αυτό το χρειάζεται η Ελίζα, είναι για να το σκηνίζεις στο αλεύρι και για να βάζεις ζαχαρινάχνη. Εδώ είναι κουτάλες, είναι ένα σετ, διάφορες κουτάλες για την κουζίνα. Ήρθαν και τα τραπεζομάντιλα. Θα είναι τραπεζομάντιλα, θα τα δούμε στρωμένα μετά. Ακόμη ένα, εκείνον είναι στρογγυλό, τούτον είναι φαντάζομαι το ορθογώνιο το μεγάλο. Εδώ είναι μια συσκευή για να κάνεις τα μπουρέκια, εύκολα και γρήγορα. Να δούμε τι άλλον έχει, ακόμη ένα τρία που είναι. 3 Λίζα. Οι δύο παράγγελα τελικά ήρθαν 3. Αυτές είναι πάλι λάμπες LED, αλλά είναι ε27, είναι βιδωτές. Μάλιστα, αυτή είναι η ωραία πένα που έχω παραγγείλει και άλλες. Και αυτή η πένα είναι 6 σε 1. Είναι μια ωραία πένα για γράψιμο, για σχέδιο. Έχει φάδι για να ευθυγραμμίζεις αντικείμενα. Έχει γραφίδα για touchscreen οθόνες. Και έχει και μύτες κατσαβιδιού, σταυρωτή και μύτη flat. Από τη μία είναι σταυρωτή μύτη και από την άλλη είναι flat. Αυτή συγκεκριμένα την πήρα 90 cent. Συνεχίζομαι, φίλοι και φίλες, να σας δείξω προϊόντα από προηγούμενες παραγγελίες. Αυτά και άλλα τόσα είναι προϊόντα που πήρα από τον Τέμο. Ωραιότατον αυτόν το πολύμετρο για ηλεκτρολόγους, το οποίο είναι έξυπνο και μετράει αυτόματα, αναγνωρίζει αυτόματα αν η τάση είναι συνεχής ή είναι αλλασσόμενη. Μετράει αντιστάσεις, μετράει πυκνοτές, ελέγχει διόδους και χωρίς να έρθει σε επαφή αναγνωρίζει που υπάρχει τάση. Εδώ μέσα έχει 240 volts και ανάβει το κόκκινο που μου λέει είναι επικίνδυνο. Επίσης είναι χρήσιμο εκτός από ηλεκτρολόγους και για τεχνίτες οικιακών συσκευών. Εντοπίζει ακόμα και το καλώδιο. Βλέπετε από την από εδώ πλευρά, επειδή ο διακόπτης είναι ανοιχτός, δεν περνά ρεύμα, δεν ανάβει κόκκινο. Άρα αν έχουμε έναν καλώδιο και έχει κοπεί εσωτερικά, μπορούμε να δούμε που έχει κοπεί. Αν τώρα κλείσω το διακόπτη και ανάψει η συσκευή, θα δούμε ότι και εδώ ανάβει κόκκινο. Το σκουπάκι είναι αρκετά ισχυρό και χρήσιμο για το αυτοκίνητο και όχι μόνο. Επίσης, αυτόν το φωτιστικό που φορτίζει και από μόνον του από τον ήλιο και έχει διάφορα χρώματα φως, έχει θύρα USB, άρα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και για να φορτίσουμε το κινητό μας με έναν καλώδιο. Πολύ ωραία πέσα για ηλεκτρολόγων, πολύ καλή να κόβει καλώδια και για απογύμνωση καλωδίων. Καδένες για μικρά δέντροκοπτικά 6 ιντζών. Αυτόν είναι για να κόβεις χόρτα και αυτόν εδώ με μισίνες. Και αυτά τα δύο ρολά εδώ μέσα έχουν τέλη και είναι πολύ αθεκτικές για να κόβουν χόρτα. Πιπούλες χρήσιμες με μαγνήτη. Πολύ χρήσιμο για υδραυλικούς. Ροζέτες για φωτιστικά οροφής. Κάποια τα έχω χρησιμοποιήσει, αυτά θα χρησιμοποιηθούν αργότερα. Πολλαπλασιαστής θύρας USB. Από μία υποδοχή δίνει 4 εξόδους. Αυτόν εδώ είναι για να εγκαταστήσεις λάμπα βιδωτή και να ανάβει αυτόματα τη νύχτα όταν ανιχνεύει κίνηση. Αυτόν είναι για να μετατρέπουμε βίντεο και ήχο από αναλογικό σε ψηφιακό, δηλαδή από βίντεο κασέτες να τον καταγράφουμε σε σκληρούς δίσκους. Τον εδώ έχω πάρει ακόμη έναν, το έχω χρησιμοποιήσει, θα σας το δείξω. Από τον Temu και όπως βλέπετε μετακινείται πάνω, κάτω. Εντάξει, δεν θέλουμε να σπαταλούμε νερό στην Κύπρο διότι είναι πολύ λίγο το νερό μας.
Αυτή είναι η παρουσίαση του προϊόντος από την ιστοσελίδα του Ντέμο. Αυτό είναι για ρημούλκηση αυτοκινήτου, αυτό είναι για φόρτιση μπαταρίας αυτοκινήτου, είναι έξυπνος φορτιστής, αναγνωρίζει αν η μπαταρία είναι 6V ή 12. Το πολύ χρήσιμο κομπρεσοράκι. Το κομπρεσοράκι έχει και λαμπούλα και μπορείς να ρυθμίσεις με ακρίβεια την πίεση που θέλεις να βάλεις. Και έχει και φωτάκι. Αυτά εδώ είναι μητούλες, ένα κατσαβιδάκι για το σπίτι, χρειάζεται πάντα με όλα τα ίδια από μύτες. Αυτό το εργαλείο είναι για να ελέγχεις την ποιότητα του νερού. Μπορεί να δεις πόσο χλώριο έχει. Αυτό είναι για να κάνεις extension το Wi-Fi σου. Μπαίνει πάνω σε υποδοχή USB και συνδέεται με το ίντερνετ που έχεις στο σπίτι και αναμεταδίδει και καλύπτεις περισσότερη απόσταση. Έχει περισσότερη εμβέλεια το ίντερνετ σου. Έχω πάρει, τα έχω δουλέψει, τα έχω χρησιμοποιήσει και πράγματι δουλεύουν πολύ καλά. Εδώ είναι το Wi-Fi extension μας. Είναι στην κουζίνα και έτσι Έχουμε ίντερνετ και έξω από το σπίτι, στην αυλή του σπιτιού, για να συνδέεται και η κάμερα παρακολούθησης. αυτό είναι ένα φωτοβολταϊκό κύτταρο πλαίσιο και μπορείς να φορτίσεις μπαταρίες, διάφορες συσκευές. Με αυτόν εδώ το εξάρτημα όταν χρησιμοποιηθεί φορτίζεις 12V μπαταρίες, ελέγχει δηλαδή, είναι cut-out όπως λέμε, δηλαδή δεν κάνει υπερφόρτιση και έχει και υποδοχές θύρας USB. Αυτόν εδώ μπαίνει σε υποδοχή μπαταρίας 12V και μας δίνει θύρες USB, θύρες USB-C, 2 μικρές και 4 μεγάλες. Και την ίδια ώρα αναγράφει εδώ και την τάση της μπαταρίας. Αυτά τα remote control είναι πολύ καλά, τούτον μου αρέσει παραπάνω διότι έχει το μοχλό εδώ που εμποδίζει να πατηθεί το κουμπί κατά λάθος. 433 MHz η συχνότητα που δουλεύει και ανοίγει και κλείνει την είσοδο του σπιτιού. Τώρα το χρησιμοποίησα, θα ανοίξει. Αν το πατήσω σταματάει εκεί που είναι και αν το πατήσω ξανά θα κλείσει. Πολύ εύκολα συγχρονίζεται με το σύστημα που έχουμε. Υπάρχουν οδηγίες, έρχεται χαρτάκι και σου λέει και πάρα πολύ εύκολα συγχρονίζεται. Σταμάτησε, ξαναπατώ. Κλείνει. Και μπορείς να συγχρονίσεις μέχρι 4 διαφορετικές πόρτες. Και αυτό είναι από τον Τέμο. Πολύ φθηνό, λιγότερο από €1. Πήρα και αυτήν τη τσάντα για μεταφορά εργαλείων. Πολύ χρήσιμη φίλοι και φίλες, βρήκα αυτήν την κάμερα που μπαίνει στο αυτοκίνητο μας και με το που ξεκινάμε το αυτοκίνητο αρχίζει και καταγράφει πάνω σε μια μικρή κάρτα 64 GB, καταγράφει βίντεο σε full high definition των δρόμων. Έχει 2 κάμερες, μία μπροστά και καταγράφει το δρόμο, τη διαδρομή δηλαδή. Έχω κάνει και βίντεο με αυτήν την κάμερα και ανέβασα στο κανάλι και έχει και άλλη κάμερα η οποία καταγράφει και το χώρο των επιβατών. Έρχεται μαζί με κάμερα που μπαίνει πίσω για οπισθοπορία. Εγώ όμως δεν τη σύνδεσα εκείνη την κάμερα πάνω επειδή το αυτοκίνητο μου έχει κάμερα οπισθοπορίας. Όταν ξεκινά το αυτοκίνητο αρχίζει η κάμερα να καταγράφει. Και όταν το σβήσουμε, σβήνει και η κάμερα μετά από 10 δευτερόλεπτα. Πολύ χρήσιμο επίσης είναι αυτόν εδώ το εξάρτημα. Πήρα και για το άλλο όχημα. Μπαίνει πάνω στην υποδοχή 12V και την ίδια ώρα βλέπουμε την τάση της μπαταρίας του αυτοκινήτου. Τώρα μπήκε, ξαναξεκίνησε η κάμερα. Βλέπετε, μου λέει πως είναι η τάση της μπαταρίας του αυτοκινήτου. 14 περίπου volts. Είναι γεμάτη, είναι δηλαδή σε άριστη κατάσταση. Εάν πέσει γύρω στα 12V θα πρέπει να ενδιαφερθούμε για να την αντικαταστήσουμε. Από ό,τι έχω μάθει στα υβριδικά αυτοκίνητα, εάν η μπαταρία αυτή χαλάσει, ακινητοποιείται το όχημα. Οπότε για να μην μείνουμε στον δρόμο θα πρέπει να γνωρίζουμε πώς είναι η τάση της μπαταρίας μας, δηλαδή σε τι κατάσταση είναι η μπαταρία μας, έτσι προληπτικά μόλις πλησιάσει προς το τέλος της να την αντικαταστήσουμε. Γι' αυτό το βρήκα πάρα πολύ χρήσιμο. Έχει επίσης θύρες USB για φόρτιση USB, δηλαδή μπορεί αυτό να μπει και να φορτίζω το κινητό μου, αλλά επειδή το αυτοκίνητο μου έχει άλλη θύρα εδώ, το χρησιμοποιώ από εδώ και συνδέεται και τον GPS με την οθόνη του αυτοκινήτου. Σίγουρα στον Τέμο, φίλοι και φίλες, θα βρείτε πληθώρα προϊόντων, όλα σε πολύ καλές τιμές, αλλά να είσαστε πάντα και λίγο προσεκτικοί, να βλέπετε καλά την περιγραφή του προϊόντος, να βλέπετε τις φωτογραφίες για να παίρνετε πράγματα που πραγματικά χρειάζεστε. Οι τιμές είναι χαμηλές και έτσι μπορείτε να παρασυρθείτε και να πάρετε πάρα πολλά προϊόντα. Να μην παρασύρεστε. Έτσι να παίρνετε τα προϊόντα που χρειάζεστε.
Εγώ επειδή ασχολούμαι με διάφορα και θέλω να έχω και στόκ για να το έχω μόλις το χρειαστώ, διότι συνήθως έρχονται σε 2-3 εβδομάδες. οπότε για να μην περιμένω πήρα αρκετά πράγματα που χρειάζομαι. Όπως βλέπετε πολλά έχουν χρησιμοποιηθεί και αυτά είναι εφεδρεία.